Η Νέα Δημοκρατία αξιοποιεί ένα από τα ισχυρότερα όπλα κοινοβουλευτικού ελέγχου που έχει η εκάστοτε αντιπολίτευση, όχι για να προκαλέσει μια συζήτηση πάνω στους μισθούς, πάνω στους φόρους, πάνω στις επενδύσεις, πάνω σε μια σειρά κρίσιμα θέματα, αλλά για να αποφύγει αυτή τη συζήτηση, προσπαθώντας να την προσανατολίσει μόνο με ροζ και μονόπλευρα σε μια δήλωση ενός υπουργού. Εμείς όμως έχουμε την εντύπωση ότι χωρίς να υποτιμούμε αυτό το συγκεκριμένο θέμα, μαζί με αυτό, σημασία για τους πολίτες έχουν, παραδείγματος χάρη, οι 120 δόσεις που σήμερα κατατίθηκε το νομοσχέδιο και θα συντηρηθεί από την Τετάρτη στην Επιτροπή της Βουλής. Σημασία έχουν οι διαρκείς αναβαθμίσεις της χώρας από τους πιστοληπτικούς οίκους και θα άξιζε μια συζήτηση με ποιο τρόπο αυτές οι αναβαθμίσεις και αυτές οι βελτιώσεις μπορούν να μεταφραστούν σε στήριξη του εισοδήματος και της απασχόλησης. Στα πλαίσια αυτά βεβαίως έχει τεράστια σημασία να συζητήσουμε για τους ΑΜΕΑ και την πολιτική απέναντί τους στη χώρα μας τα τελευταία 40 χρόνια αλλά και τα τελευταία 4 χρόνια και βεβαίως να συζητήσουμε για το ελληνικό φιλότιμο και για την αξιοπρέπεια. Από τι επλήγει όλα αυτά τα χρόνια η αξιοπρέπεια της κοινωνίας? Δεν υπάρχει κάτι για μας ταμπού ή δεν υπάρχει θέμα το οποίο να μας δημιουργεί δυσχέρεια. Όλα τα θέματα που απασχολούν την κοινωνία και τους πολίτες για μας είναι θέματα τα οποία μπορούν και πρέπει να συζητηθούν. Το αφορολόγητο. Μου έκανε εντύπωση καμία αναφορά δεν υπήρξε από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας για το θέμα αυτό. Εδώ θα περίμενε κανείς να το αξιοποιήσει ως μια ευκαιρία για να συνδέσει την δήλωση του Πρωθυπουργού ότι δεν θα μειωθεί το αφορολόγητο με τη δική του πρόταση, τις δικές του προτάσεις για φορολογικές ελαφρύνσεις. Αλλά τι συμβαίνει εδώ? Συμβαίνει ότι η Νέα Δημοκρατία και ορισμένοι οικονομολόγοι, τουλάχιστον, που τη στηρίζουν, είχαν επενδύσει στη μείωση του αφορολόγητου ορίου, είχαν προϋπολογίσει έσοδα από αυτή τη μείωση περίπου 2 δις και με αυτά τα 2 δις υπολόγιζαν να κάνουν φορολογικές ελαφρύνσεις. Γι' αυτό τώρα δυσκολεύονται να μιλήσουν ακόμα και για το υποτιθέμενο προνομιακό θέμα που είχαν ως τώρα αναδείξει στην πορεία της εκλογικής μάχης. Και όπως είπα βεβαίως και για τους υπουργούς, για το έργο τους, για τα πάντα. Εμείς πιστεύουμε λοιπόν ότι η μεγάλη πλειοψηφία της κοινωνίας ενδιαφέρεται για όλα αυτά τα θέματα και γι' αυτό πιστεύουμε ότι η συζήτηση πρέπει να γενικευθεί. Και αυτό το νόημα έχει και είχε η δήλωση του Πρωθυπουργού ότι εμείς θέλουμε και ζητούμε να γίνει συζήτηση για ψήφο εμπιστοσύνης προς την κυβέρνηση. Δεν είναι απλώς μία αντιπαράθεση τακτικής, αλλά είναι μία διέξοδος ουσίας 20 ημέρες πριν τις εκλογές να μπορέσουμε ακριβώς οι βουλευτές και όλο το σώμα να συζητήσουμε για όλα αυτά τα θέματα. Θέματα που αφορούν την καθημερινότητα των πολιτών, θέματα που αφορούν την προοπτική της οικονομίας και της κοινωνίας.